για τη Χούντα. Απαντώ. Την περίοδο της Χούντας, της δικτατορίας, ποια ήταν η ηλικία σας? 34 ετών. Ποια ήταν η οικογενειακή σας κατάσταση? Σχεδόν αρίστη. Σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο? Στη Φυσιά. Ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Πολύ καλή. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε την αλλαγή στο Σύνταγμα και τον ερχομό της Χούντας? Εξεπλάγει γιατί η Βουλή να μην είχε γίνει άνω κάτω να μην και αυτά, τσακωνόταν, παίζανε ξύλο, κάνανε αυτά και κάπως ήρεμα να μην το δέχτηκα. Αλλαγές στην καθημερινότητά σας, πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο φόβος? Κοίτα, οι αλλαγές ήταν αυτές επειδή εγώ τραγουδούσα με την παρέα μου και αυτά, μας είχαν κόψει τα τραγούδια, δηλαδή δεν είχαν απαγορεύσει τη μετακίνηση με αργά το βράδυ. Αυτά, και εμείς γυρίζαμε στους δρόμους και τραγουδούσαμε και μας κακοφάνηκε αυτό το πράγμα κάπως. Μας το στέρισαν. Αυτό εκεί στερηθήκαμε. Ναι. Υπήρχε κάποιο μέλος της οικογένειάς σας που βασανίστηκε, εξορίστηκε, θανατώθηκε από το καθεστώς? Όχι. Όχι. Γνωρίζετε ανθρώπους που τους ασκήθηκε βία από το καθεστώς αυτό? Ούτε. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφρασης στα χρόνια αυτά? Θυμάμαι ότι εκεί που εργαζόμουν, στην εφημερίδα βραδινή, που έγινε η επέμβαση αυτή από την αυτή, κατέβηκα στο γραφείο και μας απαγόρευσαν να μπούμε μέσα στην πόρτα να πούμε. Είχαν σφραγίσει. Γιατί είχε γράψει η βραδινή, είχε γράψει ένα άρθρο κατά της Χούντας. Ναι. Και γι' αυτό να πούμε, μας ακουφάνεται να πούμε αυτά. Αλλά ο ιδιοκτήτης της βραδινής μας είπε να πηγαίνουμε να δίνουμε παρόν κάθε μέρα και θα πληρωνόμαστε, θα μας πληρώνει να πούμε. Και ασχέτως αν δεν προσφέραμε τίποτα. Κατάλαβες. Και συνέχισε αυτό κάπου ένα εξάμηνο. Μετά επέτρεψα να μου την εφημερίδα πάλι να εργαστεί. Αλλά εγώ θυμάμαι κάτι που λένε απ' έξω ότι στο Πολυτεχνείο μπήκαν τα τάγκς. Οι δημοσιογράφοι που είχαν πάει και φωτορεπόρτες εκεί δεν είδαν κάποιον νεκρό. Έναν νεκρό ο οποίος ήταν σε μια πολυκατοικία Πατησίων στην ταράτσα και έστελνε την κεραία και μια αδέσποτη να με πέτυχε να με και σκοτώθηκε. Κι άλλος ένας, από μια αδέσποτη πάλι. Αυτά. Κατά τα άλλα δεν ξέρω, δεν έχω ακούσει τίποτα άλλο. Μες στην εφημερίδα από τέτοια πράγματα. Μπορούσατε να μιλήσετε και να κινηθείτε ελεύθερα χωρίς φόβο? Ναι, βεβαίως. Γιατί όταν απαγόρευσαν να μετακινούνται κατά την ώρα της ησυχίας, μηχανάκια, όπως τώρα κινούνται να πούμε και δεν σέβονται και αυτά, τα είχαν απαγορεύσει. Και εγώ είχα πάρει να ορίσω και το Ελευθέρας. Μου είχαν δώσει Ελευθέρας, είχα ζητήσει από τον προϊστάμενό μου και έκανα μία αίτηση στην αστυνομία και το είχα αυτό και μετακινούμαι με την Βέσπα. Μετακινούμαι με την Βέσπα. Κατάλαβες, ελεύθερα. Ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Πήραμα, δεν είχα καμιά ανησυχία ή κανένα αυτό. Με ποιους τρόπους καταφέρατε να επιβιώσετε και να αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση στα χρόνια της δικτατορίας? Δεν με πείραξαν, πείραξαν αυτούς που πήγαν να τους κάνουν κακό. Πώς βιώσατε το τέλος της δικτατορίας? Κανονικά δεν είχα κάποια άλλη αυτή να με ανησυχία και αυτά. Εντάξει, φύγανε, υποτίθεται ότι πήγαν τα πράγματα στη θέση τους και θα άρχισε πάλι η Βουλή με καλό σημείο των πραγμάτων. Ποια συναισθήματα ήταν τα κυρίαρχα?
Περιγράψτε γεγονότα και στιγμές που έμειναν ανεξίτηλα στη μνήμη σας. Αυτό. Όταν πήγα ένα πρωί να μπω μέσα στην είσοδο και με απαγόρεσα να μπω μέσα και από τότε πηγαίναμε, δίναμε παρόν, υπογράφαμε, κάπου μας πλήρωνε κανονικά ο ιδιοκτήτης. Για ποιους λόγους οδηγήθηκε η χώρα σε δικτατορία? Για την ανομαλία της Βουλής, της κυβέρνησης που ήταν, να πούμε. Τσακωνόταν μεταξύ τους, κάνανε γι' αυτά, βριζόντουσαν, πετάγανε πράγματα ο ένας στον άλλον. Ποιοι οδήγησαν τη χώρα στην έξοδο από αυτή την περίοδο? Ποιοι οδήγησαν? Αυτοί Ναι. οι νέοι. Οι νέοι οι οποίοι είχαν μπει μέσα στο Πολυτεχνείο συγγνώμη, και ζητούσαν να πούμε να φύγουν. Τι πρέπει να μάθουμε από αυτή την αλλαγή. περίοδο? Τι πρέπει? Να μάθουμε από αυτή την περίοδο. Να μάθουμε να σεβόμαστε. Αυτά είναι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.